Μερικές φορές νομίζουμε ότι η αμαρτία είναι ένα ποινολόγιο που είναι γραμμένο, αυτό δεν κάνει, εκείνο δεν... Σε κάποιες κοινωνικές εποχές παλιότερα κάποιοι το θεώρησαν κακό, έτσι. Σε κάποιες άλλες εποχές να μην θεωρήθηκε κακό, έτσι. Και νομίζουμε στο τέλος ότι αυτές οι αμαρτίες σαν και να υπαγορεύτηκαν από το Θεό και εμείς οφείλουμε να κόψουμε και να ράψουμε τη ζωή μας ανάλογα με αυτό το ποινολόγιο. Δηλαδή αν το ποινολόγιο ήταν μία σελίδα χαρτί, η μοναδική που υπάρχει στον κόσμο, αν το σχίζαμε, θα το εξαφανίζαμε, δεν θα υπήρχε αυτή η αίσθηση της αμαρτίας, άρα όλα θα επιτρέπονταν. Λοιπόν, και αν συμβεί κάτι τέτοιο, την άλλη μέρα ο ίδιος ο κόσμος, εμείς, οι αμαρτωλοί άνθρωποι, θα ξαναγράψουμε αυτό το χαρτί. Η αμαρτία λοιπόν δεν προσβάλλει το Θεό. Θεός απείραστος κακών πειράζει δε αυτός ουδένα. Τίποτε. Τίποτε δεν τον βλάφτει. Η αμαρτία είναι αυτό που βλάφτει τον άνθρωπο. Και καθίσαμε αυτό και το καταγράψαμε και είπαμε αυτό είναι κακό. Το άλλο δεν με συμφέρει. Το άλλο με καταστρέφει. Το άλλο με μειώνει, με εξευτελίζει. Και όλα αυτά επειδή ήταν πανανθρώπινες εμπειρίες όλων των κατοίκων του πλανήτη διαχρονικά, μη με μικρές αποκλίσεις, κάθισε η ανθρωπότητα και το αποδέχθηκε. Και πριν το Χριστό υπήρχε η έννοια της αμαρτίας. Έτσι. Έρχεται ο Χριστός, δεν προσθέτει τίποτε σε αυτό το ποινολόγιο, το κοινωνικό όπως το λέω, και έρχεται ο Χριστός και μας δίνει τον τρόπο με τον οποίο μπορούμε να απαλλαγούμε και από τις αμαρτίες που διαπράξαμε, αλλά και από αυτές που υπάρχουν μέσα μας και θέλοντας και μη θέλοντας θα τις διαπράξουμε και αύριο. Θεωρεί δηλαδή ο Χριστός και η Εκκλησία στη συνέχεια το ερμηνεύει ότι είναι δεδομένη αμαρτία. Το λέμε κιόλα. Ακόμη και μια ώρα να ζήσει ο άνθρωπος επί της γης θα αμαρτήσει. Και αν δεν αμαρτήσει με τα χέρια του θα αμαρτήσει με το μυαλό του. Και ο Χριστός λέει ότι είναι το ίδιο πράγμα. Άρα η αμαρτία είναι στο νου του ανθρώπου. Αυτόν τον νου χρειάζεται να τον καθάρουμε. Δεν μπορώ να βγάλω από το νου μου τις πονηριές και τις κακίες και τις αμαρτίες και μετά από τη ζωή μου και από τις πράξεις μου, έτσι. Δεν μπορώ να τις βγάλω, γιατί τότε το μυαλό μου θα μείνει άδειο. Θα πάθω πρόωρη άνοια. Πώς μπορώ να βγάλω από το μυαλό μου κάτι? Όχι. Γι' αυτό λέει ο Χριστός, μόνο να τις αντικαταστήσεις μπορείς. Για να φύγει μία αμαρτία πρέπει να βάλω μία αγαθοσύνη μέσα στο μυαλό μου. Όσο φέρνω τον Χριστό και τον θρονιάζω μέσα μου, τόσο απομακρύνονται οι αμαρτίες. Άρα λοιπόν αντικαθίστανται οι αμαρτίες με το θέλημα του Θεού, με την αγάπη του Θεού, με τη λατρεία Του και με τη σχέση εμπιστοσύνης που οικοδομούμε μαζί Του. Τότε φεύγουν. Αλλιώς, κακά τα ψέματα, μην έχουμε αυταπάτες, καμιά αμαρτία δεν φεύγει και καμιά αμαρτία δεν αφήνει τον άνθρωπο ανεπηρέαστο αφού εμείς την επιλέξαμε. Ήταν το δικαίωμα, ήταν η περιπέτεια της ελευθερίας μας. Αυτό που λέμε στο Ευαγγέλιο, στην Παλιά Διαθήκη, στη Γένεση, αυτό που λέμε πτώση, μην τα φορτώνουμε και πολύ έτσι βαριά σε εκείνη την ημέρα και στον Αδάμ και στην Εύα. Τι σημαίνει πτώση? Ήταν η άνεση που μας έδωσε ο Θεός να μπούμε στην περιπέτεια της ελευθερίας μας. Μας έπλασε ελευθέρως. Αν δεν ήθελε, δεν θα μας έπλαθε έτσι. Και το ότι πλάθει τον άνθρωπο στον οποίο συμποσούται όλη η δημιουργία, έτσι. Αδάμ, Ανατολή, Δύση, Άρκτος, Μεσημβρία. Η Εύα, η βάσκουσα του την πήγε, έτοιμη για τεκνογωνία, Εύα, Ήβη, ζωή. Λοιπόν, τους εμφανίζει ο Θεός και τους δίνει τη δυνατότητα, μετά από την πρώτη προσπάθεια μέσα στον Παράδεισο, να ονοματίσει τα ζώα, να δει ότι δεν υπάρχει τίποτε όμοιο με εκείνο, να πέσει σε κατάθλιψη και να του πάρει ο Θεός τον κόκκινο μυαλό για να πλάσει, αυτό που λέμε πλευρά, για να πλάσει την Εύα. Αυτό ήτανε το μεγαλείο της δημιουργίας του Θεού. Ο Θεός όταν δημιουργεί. Δεν παίζει. Και δημιουργεί καλά λίαν. Ξέρει γιατί δεν δημιουργεί άριστα. Το άριστο θα γίνει και με τη δική μας συμμετοχή.
Να μην είμαστε καλομαθημένα πλουσιόπαιδα που μας τα δίνουν όλα στο πιάτο, να κουραστούμε κι εμείς λίγο. Και τότε θα γίνει το άριστο. Για να έχουμε κι εμείς μερτικό σε αυτό το άριστο. Να μην μας είναι μόνο δοσμένο. Ας είναι έστω και 1% το δικό μας μερτικό, αλλά να είναι. Να έχουμε και μια έτσι χαρά, μια αυτοπεποίθηση ότι κάτι έκανα κι εγώ. Πάλεψα λίγο με τον εαυτό μου. Χθες έκανα 100 αμαρτίες από το πρωί μέχρι το βράδυ, σήμερα τις έκανα 99. Αυτός ο υδρότας που έριξα για μία αμαρτία μόνο, να τη μειώσω, αυτόν τον υδρότα, τη σταγόνα αυτή του υδρότα, την παίρνουν οι άγγελοι και θα τη βρω απάνω να είναι ο μάρτυρας υπερασπίσεως μου. Δεν τις φοβόμαστε τις αμαρτίες στην Εκκλησία. Όσες και να είναι, όποιες και να είναι, την υποκρισία φοβόμαστε. Να νομίζω ότι δεν είμαι αμαρτωλός, να νομίζω ότι είμαι καλός, να λέω στην εξομολόγηση ό,τι θυμάμαι των τελευταίων ημερών. Λες και πηγαίνω στην εξομολόγηση να διαβάσω το ημερολόγιο που κρατάω κάθε μέρα. Όχι, δεν χρειάζονται αυτά. Πάω δυναμικά να πω ναι, αυτός είμαι, μέσα σε 10 λεπτά τελειώνει η εξομολόγηση. Άμα είναι παραπάνω από 10 λεπτά, τότε πάμε σε ψυχανάλυση. Δεν έχει όφελος πνευματικό. Λοιπόν, αυτός είμαι και ζητάω τη χάρη του Θεού, ούτε συμβουλές. Ούτε συμβουλές ζητάω από τον ιερέα. Που λένε μερικοί να πάω σε έναν εξομολόγο, να είναι ψυχίατρος, να είναι ψυχαναλυτής. Μπερδεύονται και τα πράγματα. Επί αιώνες η Εκκλησία εξομολογούσε με αγράμματους παπάδες. Καρδιά είχαν. Αγάπη είχαν. Ειλικρίνεια είχαν. Αυτά που έλεγε ο εξομολογούμενος, έλεγε ο παπάς και εγώ τα κάνω. Τι κάνεις εσύ, πώς το κάνεις εσύ, να το κάνω κι εγώ, να διορθωθούμε κι οι δυο. Με αυτή την ειλικρίνεια το μυστήριο έφτασε μέχρι τις μέρες μας. Χρειάζεται την προσοχή να μην το χαλάσουμε τώρα στις μέρες μας και το κάνουμε πολύ επιστημονικό. Άλλο πράγμα, καλό πράγμα και η επιστημοσύνη, αλλά το μυστήριο το δικό μας έχει καρδιά και ειλικρίνεια. Με αυτόν λοιπόν τον τρόπο προχωράμε.